Στους οργανωτικούς και αγωνιστικούς ρυθμούς του αγώνα κυπέλου με τον Ηρακλή κινούνται όλοι στον Τύρναβο, προκειμένου η αναμέτρηση να διεξαχθεί κανονικά στο στάδιο Αλκαζάρ. Μάλιστα, οι διοικούντες του συλλόγου είχαν σήμερα το πρωί αλλεπάλληλες επαφές με όλες τις εμπλεκόμενες αρχές, προκειμένου να διευθετηθούν τα ζητήματα ασφαλείας που υπάρχουν με το στάδιο, ώστε να φιλοξενηθούν και οπαδοί του γυριού, όχι βέβαια σε ολόκληρο πέταλο όπως εκείνοι ζήτησαν, αλλά στο περιχαρακωμένο χώρο που προορίζεται για αυτόν ακριβώς το σκοπό. Εξάλλου, ο Τύρναβος ήταν ανέκαθεν μια ομάδα χωρίς αντιπαλότητες και με φιλοσοφία που προωθεί ατμόσφαιρα ποδοσφαιρικής γιορτής, με την παρουσία στο γήπεδο φιλάθλων και των δύο αγωνιζόμενων ομάδων, όπως τονίζουν οι ηθήνοντες του προς κάθε κατεύθυνση. Από την πλευρά του, ο τεχνικός του Τυρνάβου Άγγελος Δικόζης χαρακτήρισε δύσκολη την κλήρωση, τονίζοντας πως ο Ηρακλής είναι το φαβορί για την πρόκριση, αλλά από την πλευρά μας θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να είμαστε εμείς στην επόμενη φάση της διοργάνωσης.